μαγείρευα εδώ. Χώρισέ μου το εδώ. Τι είναι αυτό το μέρος? Τώρα κάνεις τις σωστές ερωτήσεις. Δεν μπορεί. Δεν είναι αλήθεια. Α, είπες τη λέξη. Ποια λέξη? Αλήθεια. Η αρχή των πάντων. Γι' αυτό είμαι εδώ. Φαίνεται να ψάχνεις κάτι. Ναι. Ψάχνω. Αλλά δεν ξέρω τι. Δεν ξέρεις. Όχι. Δεν έχω ιδέα. Για την ακρίβεια ποτέ δεν είχα. Και τώρα είμαι εδώ. Πού σκατά κι αν είναι το εδώ. Τελείωσες να λυπάσαι τον εαυτό σου. Δεν λυπάμαι τον εαυτό μου. Έλα μαζί μου. Τι είναι εδώ? Το σπίτι μου. Είμαι νεκρός. Έχεις πλάκα. Ποια είσαι? Η αρχή και το τέλος των πάντων. Είσαι ο Θεός. Θα ήθελες να είμαι? Όχι. Γιατί αν ήσουν θα πρέπει να με στείλεις στην κόλαση. Γιατί? Τι έκανες για να το αξίζεις αυτό? Τώρα τι παριστάνεις? Τη συνείδησή μου. Σου έκανα μια ερώτηση. Τι κάνουμε εδώ? Έχει σημασία? Φυσικά και έχει σημασία. Δεν κάνουμε τίποτα. Τίποτα. Τι εννοείς τίποτα? Πώς γίνεται να είσαι ok με το τίποτα? Δεν βγάζει κανένα απολύτως νόημα αυτό. Γιατί όλα πρέπει να βγάζουν νόημα? Γιατί όλα πρέπει να βγάζουν νόημα. Γιατί κάπου πρέπει να βγάζει όλη αυτή η χαμημένη προσπάθεια συνύπαρξης με την ανθρωπότητα. Μου ρωτήσεις τι θέλω? Τη χαμημένη αναγνώρισή τους θέλω. Την αναγνώριση που δικαιωματικά αξίζω. Μου το χρωστάει το σύμπαν, ο Θεός, η μοίρα, το πεπρωμένο και όποια άλλη χαμημένη μαλακή έχουμε σκεφτεί για να βγάζει νόημα αυτό το απόλυτο τίποτα. Δεν ξέρω γιατί είμαι εδώ. Αλλά αν δεν είσαι ο Θεός, άσε με στην ησυχία μου.